Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε ούτως ώστε να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα τραγούδι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό τσάμικο. Το τσάμικο είναι χαρακτηριστικός ρυθμός κυρίως της Υπήρου, αλλά και άλλα παραδοσιακά δημοτικά κομμάτια είναι γραμμένα από άλλες περιοχές πάνω σε ρυθμό τσάμικο. Το τσάμικο λοιπόν το μετράμε σε 3 τέταρτα και έχει πολύ χαρακτηριστικό μέτρο. Πάμε να το δούμε λοιπόν σε ρε μινόρε. Θα παίξουμε 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Αυτό είναι, ελπίζω να γίνεται κατανοητό όπως το δείχνω. Ως παραλλαγή μπορούμε να βάλουμε αντί για όλα τα μπάσα ρε που είναι άσχημο, να βάλουμε τον πρώτο μπάσο ρε και το δεύτερο λα. Δηλαδή 1, 2, 3, 1, 2, 3 και θα ακούγεται αυτό σε κανονική ταχύτητα. Αυτός λοιπόν είναι ο ρυθμός τσάμικο. Ελπίζω να έγινε κατανοητός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και εύχομαι να σας δώσω ένα από τα επόμενα βίντεο μου. Να είστε καλά, καλή μελέτη!